Θα κάνουμε ακόμα ένα πείραμα με αυτή την υπέροχη ρόδα που πολλοί μπορεί να το έχετε δει στο Instagram ή στο TikTok. Που άμα την αφήσει αυτή την ρόδα, τι θα κάνει? Θα πέσει λόγω βαρύτητας. Εντάξει. Τι θα συμβεί όμως αν τη γυρίσεις? Απίστευτο. Εντάξει. Αυτή η ρόδα λοιπόν αιωρείται και ο λόγος που αιωρείται είναι η στροφορμή της, όπου δημιουργείται μία στροφορμή σε αυτόν εδώ πέρα τον άξονα που περιστρέφεται και ταυτόχρονα δημιουργείται μία ροπή και η μία κυνηγάει την άλλη με αποτέλεσμα να προσπαθεί να το κρατήσει σταθερό. Αν της δώσω μικρή ταχύτητα και την αφήσω, θα πέσει πιο πολύ. Και ταυτόχρονα βλέπουμε όμως ότι όχι μόνο περιστρέφεται και μένει όρθια, αλλά περιστρέφεται και γυρνάει κιόλας εξαιτίας της ροπής. Αν όμως δώσω μεγάλη ταχύτητα, μένει κάθετα. Εντάξει. Και βλέπουμε ότι και περιστρέφεται εξαιτίας της στροφορμής της, αλλά ταυτόχρονα και γυρνάει γύρω-γύρω εξαιτίας της ροπής που δημιουργείται. Και γι' αυτό η φυσική είναι μαγεία.